Guys, έπαιζα 99 σήμερα με την ξαδέρφη μου και ξέρετε, για ένα λόγο δεν τραβήθηκε όλο το βίντεο, αλλά να ξέρετε είναι λίγο το σημείο του βίντεο. Οκ, αυτό. Hey guys, θα παίξω 99. Έτσι κάνουμε business με αυτό το φίλο. 24 σφαιρούλες έχω, ευχαριστώ. Guys, sorry για τα μηνύματα, να ξέρετε θα τα θολώσω όλα. Guys, με νευριάζουν άσχημα. Τελικά το δεύτερο παιδί που είναι. Παιδιά, φαγητούλη. Παναγιώ, έλα να πάρουμε το δεύτερο παιδί, μπορούμε. Έλα να πάρουμε το δεύτερο παιδί. Πού είναι? Εδώ. Περίμενε. Να το βρω. Είναι από εκεί. Έλα, ακολούθα. Ωραία. Τράβηξα βίντεο την ώρα που τραβούσα βίντεο. Τι κάψω. Εντάξει, συγγνώμη. Λάθος. My bad. Έλα, έφαγα και ένα καροτάκι. Τι είναι αυτό το παιδί αυτό? Ποιο παιδί είναι αυτό? Το πρώτο. Παναγιώτη, το μόλι 25 μου. Τώρα βρήκες. Oh yeah. Δεράμε χασβόκι. Παναγιώτα, να ξέρεις, ή σήμερα ή αύριο θα πεθάνουμε. Γιατί? Τι έχει εδώ μέσα? Όπα, sorry. My bad, guys. Ή σήμερα τώρα βασικά θα πεθάνω. Θα πεθάνω σίγουρα. Έχω πεθάνει, sorry. Γιατί? Μου έχουν επιτεθεί 50 εκατομμύρια λύκοι. Guys, αυτή τη στιγμή στο 99 είναι θρηλυκή. Έχεις μπαντάτζ? Όχι, έχει εκεί πέρα που είμαι. Λίγο πιο πέρα. Καταρχάς πρέπει να σκοτώσεις 1-2. Ρε, δεν μου το πες και με ένα hit περίπου. Όχι. Εκεί, ακριβώς απέναντί μου. Ακόμα με κυνηγάνε 3. Πάρε το. Ακριβώς απέναντί μου. Δεν βρίσκω τίποτα. Στο αεροπλάνο. Ωραία. Μπάντατζ. Ωραία. Είμαι με ένα hit και με κυνηγάνε 10 leaks. Πρέπει να πάω στη φωτιά και να ξανάρθω σε λίγο. Γιατί? Για να πάρεις αυτό? Όχι, για να γίνει αυτό το λέω. Σε βάλω στο σάκο. Δεν σε κατάχουνε καταλάβει. Πάρε και εμένα και το. Εκεί είναι η φωτιά. Όχι, ρε φίλε. Εκεί είναι η φωτιά. Σου είπα. Όχι. Έλα. Μην πεθάνουμε, έλα, καλά τα πάμε. Έλα, please. Είναι αλφα γουφ. Κόλλησε, έλα. Κόλλησε, είναι και αυτές. Όχι, δεν είναι. You are hungry. Είμαι hungry. Σε κατάλληλα πεθάνουμε και θα φταίς εσύ. Εσύ θα φταίς που πέθανες. Δεν φταίω εγώ. Μου κυνηγούσαν 5 λύκοι. Σε ένα. 3. Ένα σου κυνηγάει, αν δεν κοιτάω τώρα. Τώρα είναι ένας. Παναγιώτη, είναι κάτι πολύ ούπι εκεί πέρα. Είναι κατά βάθος. Και εγώ είμαι πολύ ουπή όταν τρώω. Μα έχεις λίγο ζωή, βάρα τον, είναι λίγο η hit. Έλα, μη φοβάσαι, βάρα. Πρέπει να φάω, σου λέω. Ωραία, θες να το βαρέσω? Όχι, θες να το βαρέσω? Είμαι με ένα hit. Πολύ λίγο hit. Είμαι you are. Μιλώ με μυαλό, έχεις πάνω στην τουαλέτα. Γιατί έχει μέσα? Τη φωτιά φαγητό.
Ήσουν starving, εντάξει, δεν get out. Λοιπόν, guys, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αυτό ήταν το βίντεο και από μένα ένα μεγάλο αντίο.